φορά κι έναν καιρό, όπως λένε τα παραμύθια, το μικρό μας το χωριό ήταν όμορφο στα αλήθεια. Μες στα βέλια, τα περβόλια και τα υψηλά τα δέντρα και κοντά στη ρεματιά τα βερνάκια μα και κέντρα. Μες στα βέλια, τα περβόλια και τα υψηλά τα δέντρα και κοντά στη ρεματιά τα βερνάκια μα και κέντρα. Μες στις Λεύκες η πλατεία με τη μαρμαρένια βρύση που διαβάτες μα και ζώα είχε κάποτε δροσίσει. Πως αλλάξανε τα χρόνια και μαζί τους οι αξίες και τα μπέλια κι οι παξέδες γίναν πολυκατοικίες. Πως αλλάξανε τα χρόνια και μαζί τους οι αξίες και τα μπέλια κι οι παξέδες γίναν πολυκατοικίες. Μια φορά κι έναν καιρό, όπως λένε τα παραμύθια, το μικρό μας το χωριό ήταν όμορφο στα αλήθεια. Μες στα βέλια, τα περβόλια και τα υψηλά τα δέντρα και κοντά στη ρεματιά τα βερνάκια μα και κέντρα. Μες στα βέλια, τα περβόλια και τα υψηλά τα δέντρα και κοντά στη ρεματιά τα βερνάκια μα και κέντρα. Μια φορά κι έναν καιρό, όπως λένε τα παραμύθια. Ένα τραγούδι γραμμένο για το Χαλάνδρη από έναν παλιό του κάτοικο που έβλεπε αυτή τη... Ένας παλιός Χαλανδρέος, ο Ελευθέριος Δουζένης. Βεβαίως. Και αυτός ήταν ο Δημήτρης ο Κάσαρης, με πολλές ιδιότητες ο Δημήτρης, ένας λυρικός τραγουδιστής όπως τα ακούσατε, από τη φωνή του εννοώ. Είναι μια σμιλευμένη φωνή. Ευχαριστώ πολύ για αυτό. Όχι, είναι, δηλαδή ακοή χρειάζεται. Λοιπόν, εκπαιδευτικός, συγγραφέας παιδικών αναγνωσμάτων, παραμυθιών τα λέμε. Ναι. Και εμείς όμως τον υποδεχόμαστε ως ένα φίλο του συλλόγου πρωτίστως. Δημήτρη, να σε ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά για την πρώτη μας, ας πούμε, κίνηση εξωστρέφειας και μάλιστα που κατευθύνθηκε προς τα παιδιά και ήταν ένα παραμύθι που έγραψες εσύ, εμπνευσμένο για τη ρεματιά. Για τη ρεματιά, ναι, εμπνευσμένο από διάφορους θρύλους που αφορούν στη ρεματιά. Βεβαίως. Έτσι, έβαλες και τη δική σου φαντασία, βέβαια, εννοείται. Η φανταστική ιστορία αυτή που έχω βάλει στηρίζεται σε πραγματικά στοιχεία, τα οποία συνέλεξα στο Αετοπούλιο Βιβλιοθήκη. Στοιχεία δηλαδή γύρω από την ιστορία του Χαλανδρίου, τα όσα λίγα βρήκα για τη ρεματιά. Και εκεί βρήκα επίσης τον παλιό Χαλανδραίο, το στίχο του, τον Ελευθέριο Δουζένη, ο οποίος μιλάει για ένα χωριό ότι ήταν εδώ. Αυτά ακούω και νιώθω ένοχη που ήρθα από την Αθήνα και κατέστρεψα και εγώ λίγο, έβαλα τόσο ώρα το χέρι. Τώρα, όσον αφορά το θέμα του παραμυθιού μου, δεν ήθελα απλά να περιγράψω το φυσικό πλούτο και τις θαμμένες ομορφιές της ρεματιάς, αλλά να εστιάσω πιο πολύ στο θέμα ενεργοποίηση και δράση όσων αγαπούν το περιβάλλον και την πόλη όπου ζουν. Και βέβαια αυτό να το μεταδώσουμε ως υπεύθυνοι πολίτες που είμαστε στις νεότερες γενιές. Και θα κλείσω εδώ με το οπιστόφυλλο του βιβλίου μου, ο θησαυρός της ρεματιάς, το οποίο λέει: «Ο θησαυρός της ρεματιάς δεν είναι από χρυσάφι ούτε από ασήμι. Δεν είναι θαμμένος μέσα σε σεντούκι. Είναι δίπλα σου εδώ και σε περιμένει να τον ανακαλύψεις». Ευχαριστώ πάρα πολύ.